Στην παρουσίαση λοιπόν έχουμε διαβάσει αποσπάσματα από το βιβλίο μου, έχουμε γελάσει, έχουμε περάσει όμορφα, έχουμε ακούσει τα 2 τραγούδια της Βασούλας που έχω συνθέσει και έχω υπογράψει τους στίχους. Και σε αυτό το σημείο να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Οδείο Εναρμόνιο και στην υπέροχη, εξαιρετική ερμηνεύτρια του Οδείου Έλλη Κανδύλη, που έχει δώσει φωνή στη Βασούλα με τον ωραιότερο τρόπο. Είμαι μικρή, ξέρω πολλά, δεν πάω πίσω, κοιτάω μπροστά. Τι νόημα έχει να γκρινιάζω πολύ, βάζω το μυαλό μου να σκεφτεί. Πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα. Πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα. Δεν χάνω χρόνο με τις φωνές, αφήνω πίσω ό,τι έγινε χθες. Ό,τι κι αν γίνει χαμογελώ, κυνηγάω πάντα το καλύτερο. Πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα. Πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα, πάμε Βασούλα.